Πέτρο, πρώτος στη μεγάλη απόσταση και τελευταίος αγώνας στη σεζόν. Ακολούθησες αρκετούς από ό,τι θυμάμαι. Για πες μας, τι σε έκανε να έρθεις και να τρέξεις στον τελευταίο αγώνα? Ήταν ένας αγώνας που δεν είχα τρέξει τις προηγούμενες χρονιές. Είπα ότι πρέπει για μένα λίγο να επιβεβαιώσω κάποια πράγματα και ακολούθησα το coach, την ομάδα της Θεσσαλονίκης που είμαι τώρα, Σαλόνικα Triathlon Team. Μου είπαν να σπάζω το ποδήλατο, το έκανα και πήγαν όλα καλά. Οπότε τα πάντα είναι νούμερα. Πάμε να δούμε την επίδοση. Εντάξει, κοίταξε, τα νούμερα λένε πάντα την αλήθεια. Αν αφήσουμε τα νούμερα στην άκρη, τι ήταν αυτό που κράτησες από το σημερινό αγώνα για σένα? Κοίτα, μου άρεσε το ποδήλατο, ήταν απαιτητικό. Σε τεστάρει ρε παιδί μου αρκετά αυτή η διαδρομή. Το τρέξιμο επίσης ήταν κάτι το οποίο είχα να τρέξω παρόμοια πίστα τρεξιμάτος από τη Μονεβασιά που είχατε κάνει τον αγώνα. Και τώρα ξεκούραση? Ναι, ξεκούραση τώρα. 2 εβδομάδες σίγουρα πολύ χαλαρά και μετά βλέπουμε για τη νέα σεζόν. Πολλά συγχαρητήρια Πέτρο, θα τα πούμε από του χρόνου ελπίζω. Να είμαστε καλά, να είμαστε υγιείς όλοι και θα τα πούμε πάλι, εννοείται. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Καλά Στάθη, ευχαριστώ.